Περνάμε στον τελικό αγώνα της κατηγορίας. Από τις πρώτες 4 θέσεις ξεκινούν ο Γιώργος Γιαννόπουλος, ο Βαγγέλης Αρβανιτάκης, η Ελένη Μπελεζάκη και ο Μάριος Καζάπης. Με τον είδαμε να περνάει στην πρώτη θέση Άρη ή με τη σημαία. Εκκίνηση του τελικού αγώνα λοιπόν. Στην πρώτη θέση Ταξιάρχης Αντωνίου με το 17 ο Γιώργος Γιαννόπουλος από την Πάτρα και ακολουθεί ο Βαγγέλης Αρβανιτάκης. Ενώ εδώ με το νούμερο 11 βλέπουμε την Ελένη Παναγιώτου. Προσπάθεια από Γιαννόπουλο υποφελείται με το νούμερο 30 ο Γιώργος Αντωνίου και περνάει μπροστά τους. Ο Γιώργος Αντωνίου που αγωνίζεται για πρώτη φορά, όπως είπαμε, στην κατηγορία μίνι. Ταξιάρχης Αντωνίου εδώ με το νούμερο 5. Άτυχη στιγμή για τον βγαίνει στα χώματα, καθυστερεί λίγο. Μην κάνει την επίθεσή του στον Γιώργο. Πολύ έντονος ο συναγωνισμός στην κατηγορία μίνι, πολύ ωραίες αναμετρήσεις ανάμεσα στους μικρούς οδηγούς. Βαγγέλης Αρβανιτάκης στη δεύτερη θέση. Ταξιάρχης Αντωνίου μπροστά του τώρα με το νούμερο 24 είναι ο Νίκος Τζάνης. Ακολουθεί ο Γιώργος Αντωνίου, ο Γιάννης Σωτηρόπουλος με το νούμερο 22, ταυτόχρονα. Πολύ ωραία κατάφερε ο Γιάννης Σωτηρόπουλος να περάσει μπροστά από το Μακρόπουλος μπροστά από τον Ταξιάρχη Αντωνίου. Αντώνης Χατζημανουήλ, ενώ βλέπουμε εσύ του κάνει ο Μάριος Καζάπης με το νούμερο 16, ενώ λίγο πιο πίσω η Ελένη Παναγιωτοπούλου απειλείται από τον Σπύρο Πολυχρονιάδη που επίσης αγωνίζεται για πρώτη φορά στην κατηγορία μίνι. Σπύρος Πολυχρονιάδης. Ελένη Μπελεζάκη, η οδηγός από την Πάτρα στην πρώτη θέση.
Υποστηρίζεται και αγωνίζεται με Μπίρελ Κόμερ. Εν τω μεταξύ ο Νίκο Τζάνος έχει που προσπερνάει αυτή τη στιγμή τον Γιάννη Σωτηρόπουλο με το νούμερο 22. Πολύ ωραίες μάχες. Οι μικροί οδηγοί αξίζουν πολλά συγχαρητήρια για τις προσπάθειες. Επίθεση του μικρού οδηγού από την Καλαμάτα, του Γιώργου Μακρόπουλου, που βρίσκεται τώρα στην τρίτη θέση μπροστά από τον και τον Γιάννη Σωτηρόπουλο. Και πίσω ο Γιώργος Αντωνίου και ο Αντώνης Χατζημανουήλ που κάνει την επίθεσή του στο Μάριο Κασάπη, τον οδηγό από τη Ρόδο. Τελικά όμως ο Μάριος Κασάπης κρατάει τη γραμμή του. Ακολουθεί η Μαργαρίτα οδηγός. Πίσω της με το νούμερο 29 είναι ο Σπύρος Πολυχρονιάδης. Μάριος Κασάπης εποφελείται. Η Μαργαρίτα Μπέσκου περνάει μπροστά από τον Μάριο Κασάπη. Απειλεί ο Αντώνης Χατζημανουήλ, ο οδηγός από τον Πύργο. Μια οδηγός που ξεκίνησε κατηγορία την περσινή χρονιά. Μια πολύ γρήγορα καθάρισε τον αγώνα της και βρίσκεται στην πρώτη θέση. Πολύ καλή επίδοση όμως βλέπει Νίκο Τζάν που αγωνίζεται με BRM.com. Ακολουθεί ο Γιάννης Σωτηρόπουλος που φέτος αγωνίζεται στην ομάδα του Ραφαέλο Αμέντολα με το νούμερο 22 και ο Βαγγέλης Αρβανιτάκης που πήγε πάρα πολύ καλά στον ημιτελικό, όμως κατά τη διάρκεια του τελικού έχασε κάποιες θέσεις και φυσικά θα κάνει μπροστά του. Πέρασε τώρα η Ελένη Παναγιωτοπούλου. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Γιώργος Αντωνίου αγωνίζεται για πρώτη φορά στην κατηγορία. Παρακολουθεί την κατηγορία μίνι. Μπορεί να πει κανείς ότι σχεδόν πάντα οι μικροί οδηγοί κλέβουν την παράδοση τους
Κάποιο γλίστριμα εδώ για τον Μακρόπουλο, όμως δεν βγήκε εκτός αγώνα. Τρίτη θέση. Με το νούμερο 28, ο Ματθαίος Παναγιωτόπουλος, ένας καινούργιος αγωνιζόμενος, πλησιάζει να... Η Ελένη Μπελεζάκη, ενώ ο Γιώργος Γιαννόπουλος, ενώ ξεκίνησε πάρα πολύ καλά, έχει καθυστερήσει. Δεν ξέρουμε αν έχει κάποια μηχανική βλάβη. Από την Ελένη Μπελεζάκη. Να υπενθυμίσουμε ότι ο Γιώργος Γιαννόπουλος ήταν δεύτερος στο πρωτάθλημα Νοτιού Ελλάδας την περσινή χρονιά, ενώ πρώτος ήταν ο Βασίλης Μακρόπουλος που φέτος βρίσκεται στην Intercontinental Alpha Junior. Νούμερο 5. Της κατηγορίας. Πρέπει σίγουρα φέτος να βάλει τα δυνατά του και να βελτιώσει την έναν το χώρο του κάρτ. Αντωνίου είναι αρκετά έμπειρος και σίγουρα θα βοηθήσει τον ταξιάρχη να πάει ακόμα καλύτερα. Αντώνης Χατζημανουήλ με τον υποστήριξη από ένας οδηγός από τον Πύργο. Κασάπης, Ελένη και Γιώργος Αντωνίου με το νούμερο 30. Να ντουμπλάρει η Ελένη Μπελεζάκη. Ματθαίος 28, ένας οδηγός που αγωνίζεται με Πίρελ Κόμερ. Τέλος λοιπόν για το σκέλος του τελικού αγώνα της κατηγορίας Μίνι, με την Ελένη Μπελεζάκη, Νίκο Τζάνε στη δεύτερη, το Γιώργο Μακρόπουλο στην τρίτη και ακολουθούν Μπέσιου, Σωτηρόπουλος, Χατζημανουήλ, Πολυχρονιάδης, Αρβανιτούλου, Κασάπης, Αντωνίου, Παναγιωτόπουλος, Ελένη Μπελεζάκη, αλλά και σε όλα τα παιδιά για τις προσπάθειες. Και την κάρτα των αποτελεσμάτων